Ο 8ος οίκος είναι δεξαμενή ψυχικών τραυμάτων. Η θεωρία είναι η εξής: όταν π.χ. σε ένα παιδάκι συμβαίνει ένα ακραίο γεγονός, ακραίο δηλαδή, φοβερά αναστατωτικό, π.χ. ομιγέννητο χάσει τη μάνα του. Ομιγέννητο. Όταν ένα παιδάκι χάσει τη μάνα του, φυσικά δεν μπορεί να το επεξεργαστεί αυτό το γεγονός, δεν μπορεί να το αντέξει. Τι κάνει λοιπόν η ψυχή? Του αφήνει τον πόνο και την αναστάτωση που αντιστοιχεί στο 10% του γεγονότος, του θανάτου της μητέρας του. Και πονάει και αναστατώνεται σε ένα επίπεδο 10% εκείνη τη στιγμή που του λένε ότι έχασε τη μάνα του. Πήγε στον ουρανό η μανούλα του ομιγέννητο. Το 90% επειδή δεν μπορεί να το επεξεργαστεί το παιδάκι, του φέρνουν μια αίσθηση ότι αυτό που ζει είναι ένα όνειρο. Οι άνθρωποι που χάνουν πολύ αγαπημένα πρόσωπά τους, τον πρώτο καιρό δεν το πιστεύουν ότι το έχουν χάσει αυτό το πρόσωπο. Δηλαδή, σε βάζει το σύμπαν, η ψυχούλα σου, σε μια διαδικασία να σε μοδιάσει για να αντέξει τον πόνο και την αναστάτωση του ακραίου γεγονότος και να το βιώνεις το 10% του πόνου και της αναστάτωσης και το υπόλοιπο 90% το πάει στη δεξαμενή του 8ου οίκου. Αλλά είναι τεράστιο ποσοστό ότι 90% του πόνου και της αναστάτωσης ενός ακραίου γεγονότος που βίωσες μεταφέρεται στη δεξαμενή του 8ου οίκου, γιατί έχει μεταφέρει τόσα πολλά ακραία και οδυνηρά γεγονότα σε αυτή τη δεξαμενή, η ψυχή σου, που είναι επικίνδυνο να έχεις τόσο πολύ τοξικό και εκρηκτικό και διαβρωτικό υλικό μέσα στον 8ο οίκο. Αλλά τι κάνει η ψυχή? Σου λέει μην το βιώσεις το 90% του πόνου και της αναστάτωσης τη στιγμή που σαν παιδάκι ομιγέννητο έχασε τη μάνα σου. Θα το βιώσεις αργά μέσα στο χρόνο και κάθε φορά που θα ακούς ένα άλλο παιδάκι έχασε τη μητέρα του, θα σου βγαίνει μεγαλύτερο ποσοστό του πόνου και της αναστάτωσης, γιατί θα θυμάσαι ότι έχασε τη δική σου μάνα. Τουλάχιστον όμως δεν θα είναι το 100%, θα είναι ένα μικρό ποσοστό που πάλι θα μπορείς να το αντέξεις και μετά όσο περνάνε τα χρόνια θα πας σχολείο, θα μεγαλώσεις, κάποιος φίλος θα χάσει τη μάνα του, θα σου ξανάρθουν αναμνήσεις που είχες χάσει τη μάνα σου, αλλά πάλι θα βιώσεις ένα 10% της αναστάτωσης και του πόνου και της τραγικής κατάρρευσης που θα μπορούσες να έχεις βιώσει σαν παιδί, αν σου άφηνα εγώ ο 8ος οίκος το 100% της ψυχικής αναστάτωσης. Θα μπορούσες να καταστραφείς σαν παιδάκι, δηλαδή να καταστραφεί ο εγκέφαλός σου, να τρελαθείς, να μπεις σε άνοια. Συμβαίνουν αυτά από την υπερένταση και την ακρότητα ενός γεγονότος. Ένας άνθρωπος μπορεί να τρελαθεί, να τυφλωθεί, να χάσει τις λειτουργίες του εγκεφάλου του, να πάθει καρδιακή συγκοπή. Και ο 8ος πόσο σημαντικό ρόλο παίζει να μας σώζει, γιατί μας παίρνει ένα τεράστιο ποσοστό του πόνου και της αναστάτωσης από τα τραυματικά γεγονότα, μας τα πηγαίνει στη δεξαμενή του 8ου οίκου, μας λέει μην τα βιώσεις απότομα και όλα μαζί, βίωσε τα αργά μέσα στον χρόνο και να τα επεξεργαστείς αργά, ώστε σιγά σιγά να αρχίσει να βγαίνει όλο και πιο πολύ πίον από αυτό το δραματικό γεγονός που βίωσες. Βέβαια αυτό σημαίνει ότι είναι εξαιρετικά τραυματιοφόρος χώρος. Έχει μια τεράστια δεξαμενή που μέσα του έχει απίστευτα τραύματα συσσωρεύσει. Και γι' αυτό ειδικά στη στενή σχέση αναβιώνονται όλα τα τραύματα και των δύο. Αυτό συμβαίνει σε κάθε ζευγάρι. Ο ένας πληρώνει τα τραύματα του άλλου και μαζί σε στενή σχέση επεξεργάζονται τα παλιά τους τραύματα.